Ανίτα, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε, Ελένη Όπου μου. πάω, αγαπάω. Και πληρώνω τα λάθη μου. Αυτή τη Γιατί στιγμή. κλαίτε με το καλημέρα. Που και μόνο που πήγαινε στην τουαλέτα, του λέγα τι κάνει στην τουαλέτα. Να μέσα? σε... Τι ζήλευε στην τουαλέτα. Ότι έχει την κόμενα μέσα. Στην τουαλέτα από πού θα έβγαινε λοιπόν. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Και έφυγε. Και έφυγε. Δώστε μου τώρα! Έφυγε! Εκεί γνωρίζω τον πυροσβέστη. Αμάν. Μένω με τον πυροσβέστη 4 χρόνια. Αμένεις 4. Με τον πυροσβέστη 4 χρόνια. Και γνωρίζω εκεί ένα πάρα πολύ καλό κύριο. Μάλιστα. Πάρα πολύ καλό. Για πες. Πάρα πολύ καλό. Καλός. Δεν ξέρω τώρα πώς, τι, πού, από πού. Ναι. Ναι. Ανέκδοτος, δεν το συζητήσαμε Ανέκδοτος. καθόλου, δεν ήθελαν τα Αχα. παιδιά, δεν το πιστεύω. Ναι.